Ναι. Τι ναι? Είμαι. Τι? Είμαι μαλάκας. Αυτό που απάντησες είναι... ψέμα. Φτάσατε τόσο κοντά, κύριε Αλέξη. Μα γιατί? Αφού είμαι μαλάκας. Λυπάμαι, αλλά είστε πολύ μαλάκας. Μια ακόμα καρέκλα της αλήθειας έφτασε στο τέλος της. Την άλλη εβδομάδα θα τα πούμε με κάτι αντίστοιχο. Αφού είπα ότι είμαι μαλάκας, δεν το είπα. Ακολουθούν διαφημίσεις. Σουφρέμ, τι δουλειά έχεις εσύ στον παράδεισο? Ήπια νέο ανθρακούχο holy water. Και απογειώθηκα. Βρήκα το δρόμο για τον παράδεισο. Απογειώσου. Νιώσε τη θεία φρεσκάδα του. Νέο holy water με ανθρακικό μόνο από την 3 όμικρον. Ό,τι φάμε, ό,τι πιούμε, ό,τι αρπάξει ο κόλος μας. Ναι. Βρισκόμαστε σε ένα πολύ ιδιαίτερο χώρο, ένα πολύ προσωπικό χώρο και είμαστε εδώ για να πάρουμε συνέντευξη από τη γυναίκα που έχει αναλάβει να μάθει γαλλικά τον πρωθυπουργό της χώρας, τον κύριο Κώστα Καραμανλή. Έτσι δεν είναι, κυρία Ζισλέν? Μαντάμ Ζισλέν. Oui. Κωστά, μαθαίνει γαλλικά, γιατί γαλλικά που ακούει από κόσμο στον δρόμο δεν βοηθάνε. Τα γαλλικά που του λέει ο κόσμος στον δρόμο, δηλαδή μας έχεις δείξει και τα λοιπά και θα σε κάνουμε φέτες και όλα αυτά. Ναι. Ξαλαφρώστε τώρα. Πάμε να πιούμε καταδάκι. Θα ήθελα να μου πείτε, κυρία Ζισλέν, τι οδήγησε τον Πρωθυπουργό να έρθει σε εσάς να κάνει μάθημα γαλλικών? Κώστα, είστε μια μέρα και μου λέει, Ζισλέν, κοσμόταπογόνεται σε Πολυτεχνείο, Αθήνα καίγεται, Παναθηναϊκό κάνει πορεία σε Ευρώπη. Εγώ πρέπει φύγει αμέσως Γαλλία. Είπε πρέπει φύγει αμέσως Γαλλία, δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται, όπως είχε φύγει κάποτε και ο αείμνηστος θείος του, ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, τότε που την κοπάνισε με το διαβατήριο με το όνομα Τριανταφυλλίδης. Η γνωστή ιστορία αυτή. Α, το θείο του μάταινε αμέσως. Τούτο το Κωστά δεν παταίνει με τίποτα. Είναι βλακά. Βλακά, μπουμπονά. Είναι μπουμπονά το θείο. Oui. Είναι μπουμπονά, ήταν στο μερινό. Θα ήθελα να μου πείτε, κυρία Ζισλέν, πιστεύετε ίσως, επειδή το ξέρετε πολύ καλά τον Πρωθυπουργό, ότι υπάρχει κάποιος άλλος λόγος που τον οδήγησε να φύγει από τη χώρα, δηλαδή κάτι που τον φόβησε πολύ, κάτι που τον τρόμαξε? Νομίζω ότι ο Κωστά ενοχλήθηκε πολύ από τους παπάντες. Φοβάται πολύ έναν συγκεκριμένο παπά. Παπάδες ή καλόγερους? Γιατί τώρα τελευταία είχαμε ένα θέμα με κάτι καλόγερους με τον Βατοπέδη. Παπά. Παπά. Θυμάστε ποιο παπά? Νομίζω τον Παπανδρέα. Τον ξέρετε? Παπανδρέου. Oui. Κυρίες και κύριοι, μόλις με ειδοποιούν από το κοντρόλ ότι ο Νίκος Γαματάς είναι κάτω στην αγορά, στο κέντρο, κοντά στους απλούς Έλληνες πολίτες και έχει ένα ρεπορτάζ. Εμένα θα μου επιτρέψετε. Κυρίες και κύριοι, είμαι ο Νίκος Γαματάς και βρίσκομαι στο δρόμο. Κατέβηκα εδώ κοντά σας να δούμε την άποψή σας για τα γεγονότα. Κύριε, καλέ. Ένας κύριος. Κύριε, ελάτε. Γεια σας, κύριε μου. Θα θέλετε να μας πείτε πώς φιλτράρατε εσείς τα γεγονότα που συνέβησαν? Ποιος ήρθε? Λέω, τι έχετε να μας πείτε για τα γεγονότα που έχουν συμβεί? Δόξα τω Θεώ, έχω να πω. Να είναι καλά τα παιδάκια. Είδαμε κι εμείς μια άσπρη μέρα. Τι λέτε, κύριε, δεν καταδικάσετε τα γεγονότα? Ρε πλάκα μας κάνεις. Τι να καταδικάσουμε να πούμε? Δεν λες τα παιδιά που τα κάνουμε τα λαμπόγια και κάνουμε πάρτι?
Δηλαδή πιστεύετε ότι η νεολαία μας έχει συσσωρευμένη οργή την οποία εκτονώνει τώρα αυτό το καιρό? Και πολύ καλά κάνει ρε και την εκτονώνει και σε σωστό μέρος. Αυτό να κατεβάζουμε τζαμαρίες συνέχεια, να μην μείνει τζάμι όρθιο, μπορεί να μην μείνει. Γιατί θα το πάνω στα βόρεια και δεν έχουν πειράξει τίποτα. Μισό λεπτό κύριε. Δεν αφήσα τα μάτα παιδιά να έρθουν εδώ πάνω να τα σπάσουν, καταλαβαίνετε. Μπορείτε κύριε, σας ρωτήσω λίγο κάτι. Δηλαδή, μήπως σας πήραξαν τα δακρυγόνα τα λιγμένα? Δηλαδή, είναι δυνατόν να γίνουν βανδαλισμοί? Τι βανδαλισμοί ρε? Τα παιδάκια εξηγηθήκαν σωστά. Κατεβάσαν τις τζαμαρίες, τις σπάσαν, τις κάνανε κολυμπιδρόξιο. Δεν έχεις ακούσει που λένε τα σπάμε. Τα σπάσανε. Με συγχωρείτε κύριε. Εγώ αυτό τον ονειρευόμουν χρόνια, αυτό θέλω να σου πω. Κοιμόμουν και ξύπναγα και έλεγα ρε Παναγίτσα μου, βοήθα και εμείς να βγάλουμε ένα φράκο να πούμε. Δηλαδή είστε με αυτούς που τα σπάνε κύριε? Εδώ έχουμε και στο τάλιρο ρε πλάκα μας κάνεις βέβαια. Μισό λεπτό γιατί μάλλον κυρίες και κύριοι μάλλον βγάλαμε λαβράκι. Είστε δηλαδή κύριε και εσείς ένας σπάστης, ρίχνετε μολότοφ, κάνετε επεισόδια, είστε ΣΥΡΙΖΑς? Εγώ? Μα με κόβεις για τέτοιο άνθρωπο, εγώ να σπάω και να κάνω. Τι είστε τότε κύριε? Εγώ τζαμάς είμαι ρε φίλε. Τζάμια, βιτρίνες περνάω κρίσταλα, κατάλαβες. Η δουλειά μου είναι αυτή, περνάω τζάμια και έχουμε και στο τάλιρο τώρα. Αυτό γίνεται, κατάλαβες. Κουστάρω να πούμε, δηλαδή μας έκατσε και μια φορά γιατί παίζω και λίγο υπόθρομο να πούμε και το έχω χέσει τελευταία. Κατάλαβες. Μάλιστα κύριε. Αυτά. Καλές γιορτές. Αλλά εδώ πέρα έχω στεναχωρηθεί, τίποτα. Είναι μια ερημιά να πούμε. Ούτε φωτιές, ούτε τίποτα. Ένα ξενέρωτο πράγμα. Emergency. Paging Dr. Beat. Emergency. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Σήμερα θα καταρρύψουμε ακόμα ένα μύθο του καπνίσματος. Αυτά που ξέρατε περί του τσιγάρου και τα λοιπά, ξεχάστε τα. Διότι τα τελευταία χρόνια κυρίες και κύριοι... Καπνίστε άφα, να. Καπνίζει και αυτός και εγώ, πάθαμε τίποτα. Κάποιοι λένε λέει ότι το κάπνισμα σκοτώνει όλα ψέματα. Άσε τώρα τι μου φανά. Όσο για αυτό που λέει για τις καρδιοπάθειες, μεγάλο ψέμα κυρίες και κύριοι. Είσαι καλά? Εδώ που βλέπετε αυτό είναι ο ανθρώπινος οργανισμός κομμένος. Αυτά τα πνευμόνια. Καπνείς, βουλώνουν τα πνευμόνια. Εντάξει, το δέχομαι, βουλώσανε. Τι κάνεις μετά? Παίρνεις το πνευμόνι, κραπ, το αφαιρείς. Γίνεται αφαίρεση του πνεύμονα, το πετάς αυτό όλο. Και με ένα πρέπει να πούμε ότι και με ένα γίνεται δουλειά. Τίποτα. Δουλεύει με τον πνεύμονα. Στη συνέχεια βουλώνει ο άλλος ο πνεύμονας. Παίρνεις τον άλλο πνεύμονα, κλάδι, τον πετάς. Δουλεύει? Δεν δουλεύει. Θέλει άλλο καινούργιο. Πιάνεις, το βάζεις το καινούργιο το πνευμόνι. Αποκαθιστάστη. Τη βλάβη όλη, τελείωσε. Και γίνεται τα πάντα μια χαρά. Λοιπόν, και μετά δουλεύει και η καρδιά καλά. Δουλεύει και να μην δουλεύει η καρδιά, όμως πρέπει να πούμε ότι η επιστήμη πλέον κάνει θαύματα. Και μας δίνει τη δυνατότητα τώρα, λέει, παίρνουν σε γουρούνια, τα μπολιάζουν και θα μας βάζουν μετά τις καρδιές των γουρουνιών. Οπότε μη σας νοιάζει. Και για τις αρτηρίες το ίδιο πράγμα. Και εδώ πέρα σου αλλάζουν τα πνευμόνια, μετά σου αλλάξουν, ξέρω εγώ, τα σωληνάκια. Δεν υπάρχει αυτό το θέμα. Κυρίες και κύριοι, απόψε στο δελτίο μας φιλοξενούμε έναν γνωστό άγνωστο πλιατσικολόγο αποκαηδολόγο, βεβαίως. Κύριε πλιατσικολόγε, πείτε μας το πρόβλημά σας και καλησπέρα σας βασικά. Καλησπέρα. Κοιτάξτε, εμείς τώρα βρεθήκαμε, ξέρετε, μες στην καρδιά των γεγονότων εκεί που ήταν, μες στη φωτιά και μπήκα και πήρα, ας πούμε, πήρα εγώ ένα εκτυπωτή και πάρα πολύ καλή μάρκα, πολύ γνωστή εταιρεία. Και ο εκτυπωτής τώρα, ενώ τον πήραμε, μεταχείριστος δεν δουλεύει, καταλάβατε. Δεν δουλεύει.